Χρόνια και ζαμάνια, τι κάνετε, όλα καλά. Τώρα κάνουμε το δεύτερο μέρος του Q&A. Καλώς ορίσατε στο Creativity Films. Μετά από, ξέρω εγώ. Μετά από 10 λεπτά σχεδόν, τώρα κάναμε ένα διαλυματάκι εδώ πέρα, ράξαμε με καφέ. Αυτά τα πατατάκια Τώρα είναι δεν θέλω λίγο μήνες. και εμένα. Αλλά δεν έχεις φάει εσύ. Δεν έχω φάει εγώ αρετάκι, τα έχει φάει ο Θωμάς. Κολλά μου. Ξέχασα το ηχείο. Αχ, μα είπαμε Q&A. Αν δεν βλέπετε το όνομά σας πουθενά ή την ερώτησή σας, δεν σημαίνει ότι δεν το έχουμε απαντήσει. Υπάρχουν πολλές ερωτήσεις που είναι ίδιες. Ναι. Πάμε. Πάνω ως δράμα. Σκέφτεστε να ασχοληθείτε επαγγελματικά στο να φτιάχνετε ταινίες, και αν ναι, σε ποιο τομέα, σκηνοθεσία, edit, κουτουλουπού. Μακάρι. Ναι. Θα ήταν το όνειρό μου. Αυτό νομίζω θα ήταν το όνειρο όλων μας, γιατί αν μπορούσαμε τυχή. Να κάνουμε αυτό που αγαπάμε. Αυτό που κάνουμε στην Creativity Films να το κάνουμε σαν πραγματική δουλειά. Εγώ π.χ. δεν θα ήθελα κιόλας να είναι μια δουλειά και να βγάζω εκατομμύρια και να είμαι διάσημος. Δηλαδή, εγώ θα ήμουν απόλυτα ευχαριστημένος εάν μπορούσαμε να κάνουμε την Creativity Films σαν δουλειά και να βγάζαμε αρκετά λεφτά έτσι ώστε Να ζήσουμε από αυτό. να ζήσουμε από αυτό χωρίς να χρειαστεί δηλαδή να κάνουμε άλλες δουλειές. Έχει αυτό. Να κάνουμε αυτό και να παίρνουμε εξοπλισμό, να ασχολούμαστε. Αυτό θα ήταν ό,τι καλύτερο γενικά να κάνεις αυτό που αγαπάς, είναι ό,τι καλύτερο. Επίσης, πολλοί ρωτάτε τι αφορά αυτό το νέο που φτιάχνουμε. Αυτό το νέο που φτιάχνουμε λοιπόν, απαντήσαμε σε ένα άλλο βίντεο που θα το δείτε κάπου εδώ και θα είναι κάτω στην περιγραφή. Να το δείτε, κάναμε μια ανακοίνωση που λέμε τι θα γίνει αυτό το καινούριο πράγμα που έχουμε κάνει και πώς, τι έγινε. Πατήστε να το δείτε, όλο το βίντεο γι' αυτό μιλάμε. Η Μαρία Σαβ ρωτάει με ποιους όρους μπορεί κάποιος να μπει στο Creativity Films. Λογικά εννοεί το Creativity Group που έχουμε φτιάξει τώρα πρόσφατα. Λοιπόν, γιατί τώρα για να καταλάβετε λίγο, το Creativity Films και το Creativity Group είναι δύο ξεχωριστά πράγματα. Το Creativity Films είναι το κανάλι και η ομάδα που φτιάχνουν τις ταινίες, π.χ. Φίλοι Μεταποδίων, Τρελός Κύρος κτλ. Το Creativity Group είναι μια συνεργασία καναλιών με την οποία όλοι, ξέρω εγώ, συνδέονται μέσω της Creativity κάπως, διατηρούν τα δικά τους κανάλια, αλλά συνεργαζόμαστε όλοι μεταξύ μας και βοηθούμε ο ένας τον άλλον σε τέτοια φάση. Τώρα, και για τα δύο υπάρχει μια σχετική φόρμα στην ιστοσελίδα, στην οποία το link θα υπάρχει στην περιγραφή, στο οποίο μπορείς να, εάν κάνεις κάτι ενδιαφέρον, το οποίο θα μπορούσες να μας βοηθήσεις ή το κανάλι σου ταιριάζει με το group μας, γιατί... Έχει παίζω Minecraft, θέλω να πω Creativity Films Group. Όχι. Ναι. Όχι. Αλλά άμα όμως και εσύ κάνεις ταινίες μικρού μήκους ή εάν κάνεις ενδιαφέρον ψυχαγωγικό περιεχόμενο, και τι εννοώ με αυτό, π.χ. τώρα στο group υπάρχουν ταινίες μικρού μήκους, rap battle, μουσικές παροδίες, challenge, κομικά σκετσάκια. Αυτά είναι τα κανάλια. Και gaming entertainment Και σκετσάκι περιεχόμενο. Ναι, λοιπόν. Οπότε άμα δηλαδή έχεις ένα κανάλι τέτοιου στυλ και ασχολείσαι, φαίνεται καθαρά ότι το αγαπάς αυτό, να ταιριάζουν με το ύφος των υπόλοιπων καναλιών, να μην είναι ξεκάρφωτο. Άμα είσαι κανάλι vlog και δεν έχεις ψυχαγωγικό περιεχόμενο, απλά λες καθημερινά τι κάνεις στη ζωή σου, μπορεί το κανάλι σου να είναι πάρα πολύ ωραίο, να έχεις πολλούς subscribers κτλ. Αλλά μπορεί να μην ταιριάζει στο Creativity Group. Όπως και επίσης μπορεί να μην έχεις subscriber, να μην έχεις κοινό κτλ. Αλλά η ιδέα σου που έχεις για το κανάλι σου να ταιριάζει απόλυτα. Δείτε στην σελίδα μας, στο site μας, έχει μια ενότητα που λέει Team, που είναι ξεχωριστή από το group. Η ομάδα που μας βοηθάει να φτιάχνουμε τις ταινίες. Ακύρα, ο Αράση FX, ο Χάρης ο Κιώρης ή ο Παντελής ο Γκάζδαυλη ή ο Δημήτρης Παπαδημητρίου. Όλα αυτά τα άτομα είναι το συνεργείο. Άμα παράγεις μουσική, άμα φτιάχνεις ειδικά εφέ, κάνεις καλό μοντάζ και μπορείς να ασχοληθείς. Άμα κάνεις γραφικά τίτλους, άμα σχεδιάζεις αφίσες, γραφικά κτλ. Ή ακόμα κι αν είσαι στην... μπορείς να μας στείλεις email ή και προσωπικό μήνυμα ακόμα στη σελίδα μας στο Facebook, αν θέλεις, στο Creativity Films στο Facebook. Τότε ναι, αν υπάρχει κάποιο ενδεχόμενο συνεργασίας στο οποίο θα μπορείς να μας βοηθήσεις, σίγουρα θα υπάρξει τρόπος. Αυτά. Νίκος Λιολιός. Τρεπόσασταν καθόλου όταν ήσασταν μικροί και κάνατε τις ταινίες? Ναι. Ναι. Ναι, ειδικά μια σκηνή που έχει στιγματίσει λίγο είναι στο Φίλοι Μεταποδίων όταν έκανα το χεσμένο στο Aqua Beach Bar. Έκανα αυτή τη σκηνή και ο Θωμάς μου είχε πει να την κάνω και 2-3 φορές ακόμα. Και ήδη από την πρώτη είχε γίνει ένας μικρός χαμούλης. Έκανα το χεσμένο και όλοι με κοιτούσαν. Ήταν λίγο πολύ περίεργο. Αλλά μετά με σπάσε, εντάξει, οκ. Ήταν λίγο περίεργο φυσικά, ναι, για ντραπή και αυτά. Αλλά εντάξει, το αποτέλεσμα βγήκε τέλειο. Αλλά ναι, τώρα. Κάναμε μια σκηνή στο Ferry Boat
ας το Και πούμε δεν και μας, έτσι. Και δεν με ένιωξε π.χ. εμένα νομίζω καθόλου. μετά από λίγο συνηθίζεις, γιατί σκέφτεσαι ότι. Ναι, δηλαδή και πλέον και όταν τρέπεσαι να κάνεις vlog έξω, ξέρω εγώ, και στην κάμερα. Εντάξει, παιδιά, πλέον 2017-2016 έχουμε, θα ξέρει όταν έχεις κάποιος την κάμερα στη μούτσου τι κάνεις. Άμα δεν το ξέρει, είναι εκτός τεχνολογίας, εκτός τίποτα. Δεν γίνεται όταν κάποιος κρατάει μια κάμερα να μην ξέρεις τι κάνει πλέον. Μια συμβουλή, ας πούμε. Άμα μάθεις να μην τρέπεσαι και να χώνεσαι σε διαφορετικά σημεία, να κάνεις αυτό που θέλεις. Είναι καλό. Θα βγει καλύτερο αποτέλεσμα. Αρκεί να μην ενοχλείς, βέβαια. Εγώ που έκανα το χεσμένο δεν ενοχλούσα κανένα, δεν έκανα τίποτα. Τώρα θα προχωρήσουμε στο Instagram. Γιατί είναι καλύτερο από το Facebook. Πάλι στο Instagram του Αντώνη. Όχι, δεν έγινε πως πουθενά λόγο βασικά. Μιχάλη Σπέλ, τι εξοπλισμό χρησιμοποιείτε και πιστεύετε ότι είναι οικονομικό και κατάλληλο αυτό που κάνετε? Canon 600D. Και στο προηγούμενο Q&A θα μας μιλήσω 5 λεπτά για το τι κάνουμε πλέον και για τις ταινίες. Οπότε είναι και αυτό μια καλή απάντηση σε αυτό που ρώτησες. Ναι, αλλά για αυτή η κάμερα είναι καλή. Κοίτα. Αλλά είναι πατατούλα, είναι λίγο παλιά. Ναι, το θέμα είναι ότι αυτή η κάμερα, ωραία, ο μόνος λόγος που συνεχίζουμε και να τη χρησιμοποιούμε είναι πολύ απλά γιατί δεν έχουμε λεφτά. Αλλά αυτή η κάμερα, ειδικά με hack που υπάρχουν όπως το Magic Lantern, οι δυνατότητες της είναι πολύ τρελές. Δηλαδή, σε σχέση με το τι είχε σχεδιαστεί η κάμερα να κάνει. Και εντάξει, ακόμα μπορούμε να κάνουμε πράγματα με αυτήν. Αν και δεν ξέρω για πόσο καιρό ακόμα. Χακάρεις την κάμερα στην ουσία, με καλό τρόπο είναι αυτό, έτσι ώστε να βγει πιο καλό το αποτέλεσμα. Αλλά μετά από λίγο η κάμερα μπορεί να τα παίξει. Ναι. Και επίσης, άμα θέλετε για το μικρόφωνο που χρησιμοποιούμε, είναι ένα Zoom Mita 1, κάνει 1 εκατοστάρικο, είναι πολύ ωραίο μικρόφωνο. Αυτό έχουμε κάνει όλες τις ταινίες μας ως τώρα που έχουν σωστό ήχο. Εκτός από το ταξιδιώτης κατά λάθος που είχαμε ενός φίλου μας το Zoom ή τα 4. Εσύ είχαμε και τότε ένα μικρόφωνο. Ναι. Θα πατήσουμε το δεύτερο σκέλος, πώς γίνεται να σέβω τόσες ωραίες ιδέες. Λοιπόν, όσον αφορά τις ιδέες, πιστεύουμε ότι είναι καμένες, αλλά είναι απλές καμένες. Ναι. Δηλαδή, το φίλι με τον ποδίων ήταν μια πάρα πολύ απλή ιδέα που χτήκε στο να γίνει μια μικρή ταινία, ξέρω εγώ, με δικό μας συνδυασμό και τέτοιο. Πώς θα μπορούσε να ήταν αυτή η περίσταση με δικές μας ιδέες. Ναι. Και τώρα ο λόγος κιόλας που το φίλο με τον ποδίων, έτσι πως άρχισε, το είχαμε πει σε ένα προηγούμενο βίντεο, αλλά περιληπτικά. Η μόνη ιδέα ήταν πώς θα ήταν αν δύο φίλοι είχαν ερωτευτεί την ίδια κοπέλα. Ξεκινάς δηλαδή από κάτι απλό. Ναι, και μετά το εξελίσσεται ενδιάμεσα. Ποιες θα μπορούσαν να ήταν οι ιδέες για αυτό το πράγμα. Ναι, ή π.χ. ακόμα και το τρελό Σκιούρος. Όλα ξεκίνησαν όταν είπα εγώ στον Αντώνη, λέω πώς θα ήταν αν ο χαρακτήρας από το βίντεο σου έβγαινε και σε συναντούσε. Και κάπως έτσι ξεκινάει η ιδέα. Πώς θα το στήσουμε, δηλαδή, σκηνή. Ένας καλός τρόπος για άμα θες να ξεκινήσεις να βρεις μια ιδέα είναι να ρωτούσες πώς θα ήταν αν γινόταν αυτό. Μια κανονική κατάσταση άλλαζε. Αυτό είναι δηλαδή ένα καλό πράγμα. Πώς θα ήταν αν μια κατάσταση που είναι ήρεμη άλλαζε. Τι θα γινόταν. Και μετά βγαίνουν ιδέες. Απλά όταν έχεις κάτι που μπορείς να το σκεφτείς να το. Έχεις τη βάση. Μπορείς να σκεφτείς πάρα πολλές ιδέες. Δηλαδή και στις ταινίες που έχουμε κάνει ως τώρα, φυσικά και είχαμε παραπάνω ιδέες να προσθέσουμε, απλά δεν μπήκανε. Πάντα, ό,τι και αν βγάζουμε ή θα βγάλουμε, έχουμε παραπάνω ιδέες. Απλά κάποιες φορές μπορεί να μην μπει κάποια ιδέα. Επειδή δεν είναι αυτό που μπορεί να ταιριάξει στο να μπει. Να αφήνεις και τους άλλους, όσοι δηλαδή δουλεύουν στην γνώμη. Ναι, να πάρεις γνώμη των άλλων, σίγουρα. Όχι πας και να πεις, ξέρω εγώ, ήταν fail dislike. Πες μου τον λόγο για να βελτιωθώ. Στο φίλο με τον ποδίων, ο λόγος που π.χ. αυτό το σενάριο βγήκε τόσο καλό είναι επειδή αν και εγώ ξεκίνησα την αρχική ιδέα, τα μικρά κομμάτια που μπαίνανε, δηλαδή οι διαφορετικές στιγμές που συμβαίνανε και π.χ. ότι ο Αντώνης και ο Νίκος θα αγοράσουν το κόσμημα ή ότι θα πάνε στο κλαμπ, όλες αυτές ήταν ιδέες και προτάσεις από όλους όσους είχαν σχέση. Γενικά, τι θα μπορούσε μια τέτοια κατάσταση να ταιριάξει, τι θα μπορούσε και γενικά ο καθένας μπορεί να δώσει τη δικιά του ιδέα, ο καθένας είναι διαφορετικός άνθρωπος και ο καθένας έχει μια ιδέα ή κάτι που εσύ δεν μπορείς να το σκεφτείς. Η ιδέα για το κλαμπ, για να γίνει γύρισμα σε κλαμπ και να γίνει. Δεν το είχαμε σκεφτεί ποτέ έτσι. Δεν το είχαμε σκεφτεί αυτό. Αλλά το πρώτο είναι η Χρύσα αυτό. Ναι. Δηλαδή, γιατί είχαμε ρωτήσει πώς είναι θα κάτι μπορούσε. πολύ απλό. Σε κλαμπ πάνε όλοι οι νέοι, όλοι πάνε κλαμπ. Οπότε θα τέριαζε μια στιγμή. Τέριαζε, απλά δεν είχαμε τον εξοπλισμό για να φανεί εκείνη τη στιγμή καλή. Δυστυχώς, αν τι να κάνουμε, δεν πειράζει. Και αυτό γυρίστηκε με την κάμερα που κάνουμε τώρα. Οπότε φανταστείτε τόσο παλιά, ξέρω εγώ. John C. Goes JR. Τον έχετε σκοπό να βγάλετε μια ταινία μεγαλύτερου μήκους. Λοιπόν, πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή και στο κοντινό μέλλον
δεν είμαστε σε θέση ακόμα. Θα θέλαμε πάρα πολύ, αλλά δεν πιστεύω πως είναι δυνατόν να γίνει κάτι τέτοιο. Γιατί εδώ πέρα με τα βιντεάκια που κάνουμε, γιατί ουσιαστικά βίντεο μικρού μήκους κάνουμε, ταινίες μικρού μήκους, ή και ακόμα με τη σειρά που ανακοινώσαμε ότι θα κάνουμε, και αυτά είναι μικρά σε μήκος, ακόμα και με αυτά ζοριζόμαστε αρκετά. Οπότε για να γίνει μια ταινία πλήρου μήκους. Θα είναι καλύτερο να το αφήσουμε όταν μεγαλώσουμε και ας ελπίσουμε να η creativity όταν μεγαλώσουμε να έχουμε κάνει κάτι έτσι ώστε να έχουμε δικό μας, λέμε τώρα, δικιά μας εταιρεία creativity, μπας και μπορούμε να φτιάξουμε κάτι, αλλά για τώρα όχι, παιδιά. Είναι ακόμα πολύ νωρίς κάτι τέτοιο. Γιατί για να κάνεις κάτι τέτοιο θέλεις χρόνο, θέλεις άμα άτομα, θέλετε, ξέρω θέλεις εγώ, λεφτά. άμα θέλετε να δείτε κάτι τέτοιο, σε 10 χρόνια θα το έχουμε φτιάξει. Ούτε μπορεί να πάρει παραπάνω. Γιατί φαντάσου μια μεγάλη ταινία θέλει κι άλλα άτομα. Που τα κι άλλα άτομα πρέπει να βρουν χρόνο. Που τα κι άλλα άτομα θα είναι κι άλλα άτομα. Που με αυτά τα κι άλλα άτομα πρέπει να πάρουν κι άλλα άτομα. Έτσι, με αυτά τα κι άλλα άτομα να πάρουν τον ήχο να κάνουν και τα άλλα άτομα. Δηλαδή, φαντάσου. Δηλαδή, για να βγει κάτι τέτοιο πρέπει. Για να βγει κάτι τέτοιο πρέπει να είσαι μια εταιρεία. Οι άλλοι να πληρώνονται από αυτό, να σε βοηθήσουν σίγουρα έτσι. Ναι, γιατί εθελοντικά όσο Γιατί εθελοντικά εντάξει, δεν πρόκειται κάποιο να ασχοληθεί πάρα πολύ χρόνο έτσι ώστε να σε βοηθήσει. Τώρα τα παιδιά που μα βοηθάνε είναι επειδή είναι πολύ λίγο αυτό που γίνεται, είναι εθελοντικά και είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό. Αλλά όταν είναι κάτι να γίνει κάτι πιο μεγάλο, τότε είναι που μπαίνουν και τα λεφτά μέσα και δεν μπορούμε. Δεν μπορούμε, άμα δεν έχουμε λεφτά να κάνουμε κάτι τέτοιο. Γιατί φανταστείτε, είμαστε εμείς οι δύο, δεν μπορείτε εμείς να κάνουμε εμείς οι δύο κάτι τέτοιο, γιατί αποκλείεται να ήταν μια ταινία μεγάλου μήκους με μόνο μας τους δύο κάτι καλό. Ναι. Έτσι, θέλουμε κι άλλους χαρακτήρες, κι άλλους στο backstage να μας βοηθάνε, κι άλλα. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που μπορούν να γίνουν, αλλά τώρα όχι. Ναι. Αλλά θα θέλαμε, πραγματικά θα θέλαμε να γίνει κάτι τέτοιο. Just Στέφανος. Έχετε συμβουλές για νέους filmmakers εκτός από τα κλασικά συνέχισε να παράγεις περιεχόμενο ή απλά κάντο και θα μάθεις περισσότερο? Επίσης, πώς θα το χαρακτηρίζετε, τι πρόοδό σας μέσα στα χρόνια σε προσωπικό και τεχνικό επίπεδο? Λοιπόν, θα έλεγα η καλύτερη συμβουλή θα ήταν πρώτον ασχολήσου συνέχεια με αυτό. Για να το βελτιώσεις. Και όχι μόνο αυτό, άμα είσαι και σε μικρή ηλικία, γιατί και εγώ ξεκίνησα από μικρή ηλικία και αυτό σημαίνει ότι ήταν πολύ πιο εύκολο να μάθω αυτά που μαθαίνω. Δηλαδή, άμα π.χ. είσαι γύρω στα 13-14, είναι πολύ πιο εύκολο να μάθεις πάρα πολλά πράγματα παρά αν είσαι, ξέρω εγώ, 20-30. Γιατί είναι γενικά μια ηλικία που είναι πολύ πιο εύκολο. Όσο πιο νωρίς το ξεκινήσεις, τόσο πιο πολύ θα βελτιωθείς πιο στο μέλλον. Δηλαδή, ποιος να το περίμενε ότι θυμάσαι ότι θα είχε ασχοληθεί με κάτι, θα του άρεσε τώρα, θα το είχε κάνει 10 χρόνια τόσο. Και φαντάσου να το κάνεις συχνά αυτό. Είναι κάτι που θες να κάνεις, να το κάνεις συνέχεια. Θα βελτιωθείς στο πι και φι. Δηλαδή, θα το μάθεις γρήγορα και μετά θα λες τι είναι αυτό που κάνω, τρελάθηκα, το έχω παίξει. Και επίσης να μαθαίνεις. Είναι πολύ όμορφο αυτό το συνέστημα. Στις σωστές περιπτώσεις να δέχεσαι βοήθεια από άλλους. Γιατί ένα λάθος που ίσως έκανα εγώ μερικές φορές είναι ότι επειδή εγώ ας πούμε είχα κάποιες παραπάνω τεχνικές γνώσεις από τα άτομα που βοηθούσαν μέσα σε ταινίες, λογικό είναι πως ήθελα, επειδή είχα ένα όραμα σαν σκηνοθέτης, ήθελα να γίνει κάπως κάτι με ένα συγκεκριμένο τρόπο, συνήθως δεν άφηνα τους άλλους να βοηθήσουν. Και δηλαδή τους έλεγα απλά τι να κάνουν. Η δουλειά γίνεται πολύ πιο ευχάριστη και πολύ πιο σωστή. Άμα όλοι βοηθάνε. Άμα όλοι βοηθάνε. Όχι, εκεί που μπορούν. Π.χ. άμα κάποιος είναι καλός σε ένα συγκεκριμένο πράγμα και μπορεί να σε βοηθήσει σε αυτό, εννοείται πως άστον να σε βοηθήσει. Και όχι μόνο αυτό, άσχετα και άμα δεν είναι η δική σου η αρχική ιδέα, να αφήνεις πάντα τις ιδέες να αλλάζουν. Δηλαδή το φίλο με τον ποδιό, όταν ξεκίνησε η ιδέα, είχε και άλλες σκηνές διαφορετικές, είχε μερικά πράγματα δεν υπήρχαν καν, το τέλος ήταν διαφορετικό, αλλά επειδή πήραμε γνώμη από άλλα άτομα. Τα συνδυάσαμε όλα αυτά μαζί και βγήκε κάτι όμορφο και ωραίο. Ναι, και όχι μόνο αυτό. Θέλει οπότε ένα από αυτό είναι να έχεις πολλές γνώμες. Επειδή τα συνδυάσαμε, σημαίνει ότι επειδή οι υπόλοιποι που παίζανε στην ταινία νιώθανε ότι είναι κάτι δικό τους πλέον η ταινία, δηλαδή δεν παίζουν μόνο στην ταινία, είναι μια ταινία και δικιά τους, το κάνουν με πολύ πιο πολύ όρεξη και γενικά περνάς πιο καλά. Δηλαδή, όσο πιο καλά θα περάσεις στα γυρίσματα, θα φανεί και στο αποτέλεσμα σίγουρα. Πώς έχουμε βελτιωθεί τώρα? Εντάξει, πιστεύω ότι φαίνεται πάρα πολύ διαφορά δηλαδή στο να παίζω τώρα μετά από τόσα χρόνια. Είναι πολύ διαφορετικό πιστεύω. Τώρα έχω μια γνώση ότι να κάνω παλιά και ένα οτιδήποτε στην κάμερα για να φανεί τέτοιο. Αλλά τώρα έχουμε μια ιδέα, ξέρω εγώ. Σου λέει άλλο ο πίσω, κάνω αυτό, κάνω εκείνο. Α, μπορώ να το σχεδιάσω κιόλας για να βγει ωραίο. Γιατί πολλές σκηνές έχουν βγει με απλό αυτοσχεδιασμό. Γενικά η ταινία creativity ήταν αυτοσχεδιασμός. Τώρα γράφουμε και σενάρια πλέον, αλλά πολλές σκηνές που έχουν προσθεθεί ήταν αυτοσχεδιασμός. Ναι, και όχι μόνο αυτό.
είναι και το θέμα ότι π.χ. ας πούμε και ακόμα και σε τεχνικό επίπεδο. Δηλαδή, άμα συγκρίνεις τα εφέ που έκανα πριν από 8 χρόνια. Και τώρα αυτά που κάνει τώρα είναι πραγματικά μεγάλο. Μεγάλη βελτίωση. Αυτό δηλαδή μερικές φορές γίνεται συνέχεια. Σε κάνει να σκέφτεσαι π.χ. σε 10 χρόνια πού θα είμαστε. Ναι, εσύ αυτό. Άμα συνεχίζω να το κάνω αυτό τώρα που κάνω σε 5 χρόνια, πώς θα είμαι. Γι' αυτό μην το παρατήσεις επειδή νομίζεις ότι κάνεις χάλια δουλειά. Άμα σου αρέσει, κάντο, συνέχισε το. Ναι. Τάσος Σκάλ 16 θα βγάλει άλλη ταινία με τον Σκύρο Αντώνη. Λοιπόν, είπαμε κιόλας ότι το animation στο προηγούμενο Q&A ότι παίρνει πάρα πολύ χρόνο και τώρα όπως έχουμε ανακοινώσει ότι ο Θωμάς Αντιός Αμίγκος για κάποιους μήνες δεν πρόκειται να γίνει κάτι. Μέχρι να γίνει αυτό το βίντεο, παιδιά, μπορεί να βγει σε 5 χρόνια, λέμε τώρα. Παίρνει πολλή δουλειά κάτι τέτοιο και δεν ξέρω άμα βγει άλλο. Έτσι, δεν σας παίρνω στο λεπτό, δεν ξέρω άμα βγει άλλο. Το λέμε και τώρα. Δεν έχουμε συνδυάσει κάτι. Άνετα θα μπορούσαν να υπάρξουν πάρα πολλές ιδέες με αυτό, αλλά είναι δύσκολο να γίνουν δυστυχώς. Ναι. Γι' αυτό οπότε τώρα μένουμε στα απλά, που και τα απλά πάλι μας παίρνουν χρόνο για να βγουνε. Οπότε φαντάσου να κάνουμε κάτι που θέλει περισσότερη δουλειά. Απλά θα βλέπατε βίντεο σε 3 χρόνια. Δηλαδή, όσο πιο πολύ δουλειά θες να ρίξεις, δυστυχώς θα πάρει περισσότερο χρόνο, αλλά ευτυχώς θα είναι πολύ καλό το αποτέλεσμα. Αλλά δυστυχώς θα είναι ότι δεν θα ανεβαίνει συχνά περιεχόμενο. Και γενικά στο YouTube πλέον για να επιζήσεις κάπως και για να πάρει μπρος το κανάλι θέλει συχνά περιεχόμενο. Ναι. Έτσι δουλεύει πλέον στο YouTube. Γι' αυτό και εμείς σχετικά να κάνουμε κάτι απλό. Αλλά και το απλό μας παίρνει πολύ χρόνο. Και ναι, μόλις τελείωσα το edit για το δεύτερο μέρος του Q&A, αν και άργησε 4 μήνες να ανέβει, συγγνώμη γι' αυτό, εγώ το άρχισα. Έχω και το κανονικό μου κανάλι, ρε παιδιά, εντάξει, τι να κάνουμε. Ακολουθήσα ακόμα ένα μέρος του Q&A που θα είναι και το τελευταίο. Ήταν μεγάλο, οπότε δεν ήθελα να σας το χωρέσω σε ένα μισάωράκι. Καλύτερο και για μας να έχουμε παραπάνω υλικό να ανεβαίνει μέχρι να ετοιμάσουμε την σειρά που σας πρίζουμε τόσο καιρό ότι θα ετοιμάσουμε. Για τη σειρά ακόμα δεν μπορούμε να σας πούμε κάτι. Ο Θωμάς επιστρέφει σε λίγο καιρό, θα έχει άδεια 15 κάθε μέρες, οπότε θα ασχοληθούμε πολύ με τη σειρά τότε. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεο της Creativity Films. Κάντε subscribe, κάντε like και θα τα πούμε στα επόμενα βίντεο. Ακολουθούν ακόμα commentary specials. Ίσως ετοιμάσουμε ακόμα λίγα σετσάκια μέχρι να ανέβει αυτό που ετοιμάσουμε. Θα τα πούμε. Είσαι έτοιμος? Και τότε κατάλαβα πως σιγά μην ξανακάνω ταινία με την Creativity. Ναι. Μα, έρχομαι Θάσο.